Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, ξεκινάμε με τις παρουσίες. Γκανάτσιος απόν, Γκατζόγιας παρών, Κρικόνης απόν, Κακαγιάννης απόν, Αργυρίου απόν, Μίλιο απούσα, Νταφούλης παρών, Ζαρδούκας παρών, Βλάχος απόν, Νικολάου παρών, Σαραντοπούλου απούσα, Κολάτος απόν, Μπάτζος παρών, Αναγνωστόπουλος παρών, Σολομός απόν, Σίμος παρών, Καραναστάσης παρών, Κοντογιάννης παρών, Κωστή απούσα. Έχει ενημερώσει η κυρία Κωστή ότι έχει ένα πρόβλημα με το πόδι, έχει μηνίσκο και δεν θα μπορεί να παραστεί. Ντόντος απόν, Μητσογιάννης απόν, Αβέλας απόν, και ο κύριος Αβέλας έχει ένα θέμα υγείας, νοσηλεύεται στο νοσοκομείο. Ζάρας απόν, Δεριτζάνης απόν. Λοιπόν, δεν χρειάζεται. Κυρία Κοντογιάννη, δεν χρειάζεται απαρτία στη λογοδοσία. Παρακαλώ. Λοιπόν, είναι επηρεασμένοι, έρχονται οι γιορτές γι' αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη λογοδοσία. Έχουμε 4 θέματα που θα δώσει ο κύριος Δήμαρχος στις απαντήσεις. Το πρώτο θέμα είναι από την κυρία Κωστή, η κατάσταση που επικρατεί στα σχολικά κτίρια, η ασφάλεια παιδιών και εκπαιδευτικών, καθώς επίσης και η λειτουργικότητα αυτών. Κύριε Δήμαρχε. Ναι. Για το θέμα αυτό μου ζήτησε ο κύριος Σίμος να δώσει κάποιες απαντήσεις και από εκεί και πέρα στα υπόλοιπα ερωτήματα της κυρίας Κωστή θα δώσω εγώ. Καλησπέρα και από μένα βέβαια. Κύριε Αναγνωστόπουλε, συγχαρητήρια για το γιο σας. Καλή σταδιοδρομία να έχει και πάντα επιτυχίες. Έχω το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Περαστικά να ευχηθώ και στο Μιχάλη και στην κυρία Κωστή. Μιχάλη, και πάλι συγχαρητήρια. Θα ήθελα να ήταν εδώ η κυρία Κωστή να μου απαντήσει κάποια ερωτήματα, μια και λέει ότι έκανε επίσκεψη στα σχολεία. Αλλά εν πάση περιπτώσει δεν πειράζει, περαστικά και πάλι εύχομαι. Τώρα, όσον αφορά, μια και τα έχετε δει όλα, σε κάποια που μιλάει για το Ανσασέρ και την προσβασιμότητα, έχει απαντήσει και η τεχνική υπηρεσία, η οποία σύμφωνα με την νομοθεσία αναφέρει ότι δεν είναι υποχρεωτική η χρήση ασανσέρ σε υπάρχοντα κτίρια. Βέβαια, πλέον με την τεχνολογία που έχει εξελιχθεί λύνεται και για να βάλουμε ένα ασανσέρ σε ένα σχολείο δεν χρειάζεται να κάνουμε τρύπες. Έτσι, ξέρουμε ότι υπάρχουν τα ασανσέρ που μπαίνουν στη σκάλα. Οπότε, όμοι γίνεται, αν χρειαστεί το οτιδήποτε, άμεσα λύνεται και αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε στο ερώτημα που λέει για κακή κατάσταση των προαυλίων. Σίγουρα κάποια προαυλία δεν είναι σε καλή κατάσταση έτσι, και χρειάζονται επισκευής. Είναι λογικό γιατί και τα σχολεία είναι πάνω από 30-40 έτη. Οπότε σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί τους ότι πρέπει να λυθεί. Για τις μπασκέτες και όλα αυτά έχει γίνει μια καταγραφή για το που χρειάζονται προστατευτικά και έχουν παραγγελθεί. Δεν ξέρω γιατί δεν έχουν έρθει ακόμη. Όσον αφορά τα κιόσκια που λέει πάλι μέσα, γνωρίζω ότι απαγορεύεται να γίνονται για λόγους ασφάλειας στις αυλές, κυρίως για τα μικρά παιδιά. Τώρα, μίλησε για το ίντερνετ. Επειδή επικοινώνησα με όλα τα σχολεία και του Σικουρίου και του Πυργητού που αναφέρει συγκεκριμένα, κανείς δεν μου είπε τέτοιο πράγμα. Επίσης, για να τελειώσει και αυτό το θέμα, δεν είναι δουλειά του Δήμου να κάνει αυτό του είδους την εγκατάσταση. Θα εξηγήσω γιατί. Έχει ξεκινήσει το σύζυγξης 2 και στα σχολεία και έχει εγκατασταθεί από ιδιωτική εταιρεία επικοινωνιών, η οποία έχει πληρωθεί από το κράτος για αυτή τη δουλειά, να εγκαταστήσει και να βάλει ίντερνετ σε όλες τις σχολικές μονάδες, σε όλες τις αίθουσες, και γι' αυτό και οι διδραστικοί πίνακες. Έτσι. Οπότε θεωρώ μη λογικό να πληρώσει ο Δήμος κάποια χρήματα για να γίνει κάτι τα οποία θα τα έχει πληρώσει, θα τα φτιάξει ένας ιδιώτης ο οποίος έχει προπληρωθεί. Προβλήματα μετά την καταγραφή των σεισμών δεν βρέθηκαν, όπως λέει η στατικότητες και όλα αυτά, αλλά κανείς δεν έδωσε γραπτή, από την Επιτροπή γραπτή απάντηση, και αυτό δεν έγινε μόνο σε εμάς, έγινε σε όλες τις σχολικές μονάδες όλου του νομού.
Κύριε Δήμαρχε, αυτά δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ευχαριστώ. Να συμπληρώσω σε αυτά που είπε Κάτι τελευταίο, κύριε Δήμαρχε. Επίσης, επειδή λόγω της δουλειάς μου τυχαίνει να γνωρίζω κάποια από αυτά τα πράγματα πρόσφατα, ο Γιάννης μπορεί να το γνωρίζει και λόγω της συζύγου, ήρθε από το Υπουργείο που ζήτησε να στείλουμε τα προβλήματα των κτηριακών εγκαταστάσεων των σχολικών μονάδων. Σας πληροφορώ ότι τα σχολεία του Δήμου ήταν αυτά με τις λιγότερες απαιτήσεις από επισκευές. Έτσι. Κάτι που με χαροποίησε προσωπικά, γιατί αποδείχθηκε ότι αυτό που κάναμε και εγώ και ο Γιώργος εδώ 25 χρόνια είχε αποτέλεσμα. Και δεν μιλάω για τα σχολεία της Λάρισας, μιλάω για σχολεία στη σύγκριση με άλλους δήμους όπως το Τυρνάβου και της Αγιάς. Λίγο κάτι διευκρινιστικό είναι. Όσον αφορά αυτό που είπες για το ίντερνετ, Βασίλη, αυτός ο ιδιώτης πότε όμως θα περάσει? Έχει εγκαταστήσει το κεντρικό και λογικά μέσα στο 25. Για το Δήμο μας δηλαδή? Είναι για όλα τα σχολεία, παντού. Για όλο τον Μολ Λάρισα? Ναι. Θα περάσουν θα μπουν μετά στις αίθουσες. Ναι, γιατί στη Λάρισα ξέρω ιδιωτικά. Όλα, ναι. Τα έκανε αυτά. Ναι. Πληρώσαν τα σχολεία δηλαδή. Ο Δήμος στην ουσία. Ναι, κακώς γιατί... Και κάτι άλλο, κύριε Δήμαρχε. Βλέπω ότι η κυρία Κωστή μάζεψε κάποια στοιχεία για όλα τα σχολεία. Δεν πρέπει να ενεργοποιηθούν οι διευθυντές αν έχουν κάποια παράπονα ή κάτι τέτοιο να το λένε? Πρέπει δηλαδή οι δημοτικοί σύμβουλοι να πηγαίνουν στα σχολεία και να τους λένε τι παράπονα έχετε? Αυτοί οι ίδιοι δεν πρέπει να ενεργοποιηθούν? Είναι υπεύθυνοι για το σχολικό χώρο, είναι υπεύθυνοι για το κτίριο, για όλα ο διευθυντής. Έχει παράπονα, να έρθει να τα πει κατευθείαν. Συγγνώμη Γιάννη, εγώ μετά το θέμα που έθεσα και ήρθα σε συνεννόηση με όλους τους οδηγητές. Δεν μου παραπονέθηκε κανένας, δεν μου ζήτησε κανένας τίποτα. Και αυτά όλα που αναφέρετε, τα περισσότερα έχουν δρομολογηθεί και έχουν γίνει. Δηλαδή, έβαλε νερό το Λύκειο, το Γυμνάσιο Γόνου. Πολύ καλά έκανε. Κάναμε παρέμβαση, ανεβήκαμε, το κάναμε τελείως. Έβαλε την βάση νερά η σκεπή του Πυργετού. Έχει δρομολογηθεί να αντικατασταθεί η σκεπή. Δηλαδή, θέματα. Ζήτησε να βλύζουν τα παιδιά. 40 χρόνια τα γυμνάσια δεν είχαν στέγαστρα μέσα στις αυλές για να αυλίζονται. Τι αυλίζουν τα παιδιά? Εμείς που τελειώσαμε. Σεισμούς. Είπε ότι πέρασε μια επιτροπή από το επιμελητήριο, δεν κατέθεσε την έκθεση στην τεχνική υπηρεσία τη δική μας, να δούμε αν υπάρχουν προβλήματα. Δηλαδή, πήρες πάρα πρώτα τους πρόεδρους, πήρες πάρα πρώτα τους πρόεδρους από όλα τα χωριά. Καλά έκανε. Ήρθε εδώ και τα προβλήματα δεν τα ξέραμε εμείς. Ή τα προβλήματα του σχολείου δεν τα ξέρουμε. Τα ξέρουμε. Αλλά δεν είναι κατά αυτόν τον τρόπο. Που γίνεται μια καταγραφή και μια επερώτηση για αυτό το πράγμα. Ναι, καλό είναι όμως να συζητάει. Αρμόδιος αντιδήμαρχος παιδείας γνωρίζω, γύρισε όλα τα σχολεία. Είδα τι προβλήματα έχει το κάθε σχολείο. Και τα βάζουμε στη σειρά. Δόθηκαν λύσεις υπόσταση και θα δοθούν και στα υπόλοιπα. Ό,τι χρειάζεται. Εγώ από τους διευθυντές δεν είχα παράπονο. Και ούτε μη διαμαρτυρήθηκε κάποιοι διευθυντές. Ό,τι θέλουν το πήρα. Τώρα κατεβαίνει κάθε σύμβολος τώρα και να καταγράφει τώρα. Κύριε Δήμαρχε. Κοιτάξτε να δείτε. Δικαίωμα έχει ο κάθε σύμβουλος να κάνει τον έλεγχο σε όλους μας. Έτσι. Τώρα όλα τα ερωτήματα προσπάθησε να απαντήσει ο κύριος Σίμος. Εγώ θέλω να πω ότι, να συμπληρώσω μάλλον, για τις μπασκέτες. Ότι έχει γίνει καταγραφή, υπάρχει και ένα πρόγραμμα μέσω της περιφέρειας, έχει υπογραφεί η σύμβαση, τουλάχιστον για το δημοτικό σχολείο που είναι ενεργό του Σιπουρίου για να αντικατασταθούν και να γίνει και ο τάπετας. Και βέβαια και για το δημοτικό της Όσας που δεν λειτουργεί βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει πάνε παιδιά και παίζουν και εκεί η επικινδυνότητα είναι το ίδιο άσχετα αν λειτουργεί ή όχι. Τώρα ως προς τα ΑΜΕΑ και λοιπά που δεν υπάρχει πρόσβαση στο Σιπούριο και ανεπαρκή στον Πυργετό, έχουμε με το Φιλόδημο νομίζω είχε γίνει δημοπράτηση και γίναν ράμπες σε όλα τα σχολεία. Τώρα, αν οι ράμπες αυτές, η κυρία Κωστή λέει ότι δεν είναι τεχνικά σωστές γιατί έχουν στροφές κλπ. Αυτό δεν το ξέρω, δεν είμαι μηχανικός. Θεωρώ ότι οι μηχανικοί που έτσι κάναν τις μελέτες, τις κάναν γιατί γνωρίζουν πολύ καλά πώς πρέπει να γίνουν. Τώρα, ως προς
τους διαδραστικούς πίνακες. Υπάρχουν πράγματι πρόβλημα στον πυργετό, από ότι έχουμε έτσι όχληση εκεί από το διευθυντή του σχολείου. Έχει όμως δρομολογηθεί, πήγε ο ηλεκτρολόγος για να μπορέσουμε, άσχετα αν είναι υποχρεωμένη η πολιτεία, εμείς έχουμε την υποχρέωση, εφόσον έχουμε όχληση, να πάμε να το φτιάξουμε. Να βάλουμε ένα κανάλι, έτσι θα το δούμε, και Wi-Fi να μπορούμε. Άμα υπάρχει, καλά είναι να συνδεθεί. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχουμε στείλει τον ηλεκτρολόγο του γόνων, όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος, έχει διορθωθεί. Η σκεπή που βάζει στο πυργετό, περάσατε νομίζω από τη Δημοτική Επιτροπή για να γίνει ανάθεση λόγω τέτοια. Τώρα μιλάει και για την πάγια προκαταβολή. Δεν μας έχει διαμαρτυρηθεί κανένας από τους διευθυντάς ότι δεν έχουν πάρει κάποια πράγματα. Δηλαδή ό,τι θέλουν μέχρι τώρα το έχουν πάρει. Τώρα αν θα πάρουν τα 500 ευρώ δεν νομίζω ότι λύνεται το πρόβλημα. Ότι θα τα πάρουν, θα τα πάρουν. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες γραφειοκρατικές και αποφάσισε η υπηρεσία, η οικονομική υπηρεσία, να μην το ξεκινήσει μέσα στο 24, να το ξεκινήσει από το 25, να έχει το χρόνο όλο μπροστά. Αυτό είναι. Δεν υπάρχει κάτι το μεμπτό πάνω εκεί. Δηλαδή αν τα παίρνα, ξέρω εγώ, το Νοέμβρη ή τα πάνω το Γενάρη τα 500 ευρώ, τι θα γίνει. Αλλά ό,τι ζητάνε όμως, αυτό που λέτε κι εσείς κύριε Κοντογιάννη, έτσι είναι. Ό,τι ζητάνε οι διευθυντές, νομίζω ότι το έχουν. Τέλος, για τον έλεγχο των σχολικών μονάδων, ναι, όπως ήρθε από το ΤΕ κάποιοι μηχανικοί, αλλά δεν μας δόθηκαν ακόμη τα πορίσματα, τι ακριβώς έχουν βρει. Μας δόθηκε μόνο για το Δημοτικό Σχολείο των Γόνων αυτό που γίνεται η εκδήλωση της Ιωτιολιάς και το οποίο πάλι περάσαμε τη Δημοτική γύρω στις 125.000, πόσο είναι να γίνει με γρήγορες διαδικασίες. Αυτά ήθελα έτσι να συμπληρώσω και τον Αντιδήμαρχο και τον κύριο Σίμω. Τώρα, Πρόεδρε. Θέλω να μιλήσω σε αυτό το θέμα. Κύριε Ταφούλη. Αρχικά μακάρι η διάθεση που έδειξε η κυρία Κωστή να υπήρχε και από τους 25 εδώ μέσα δημοτικούς συμβούλους, ενώ το να ενδιαφερθούμε στην καταγραφή των προβλημάτων που υπάρχουν. Δηλαδή η κυρία Κωστή για ποιο λόγο πήγε να το κάνει αυτό? Να έρθει εδώ πέρα να γίνει δυσάρεστη απλά? Αλλά υπάρχουν προβλήματα, όντως κάποιοι διευθυντές, δεν λέω ότι το κάνουν, γιατί εμάς άλλη εικόνα μας ήρθε, ότι υπάρχουν προβλήματα. Αλλά θα σας πω και το άλλο. Σε μια κοινωνία που υποχρηματοδοτείται η παιδεία για συγκεκριμένους λόγους, και γι' αυτό είμαι εδώ πέρα για να τους αναφέρω, γιατί θέλουν να στρέψουν την παιδεία προς την ιδιωτικοποίηση, όλοι μας, ή μάλλον κάποιοι, έχουν τη διάθεση να ρίξουν τις απαιτήσεις τους. Όταν δεν έρχονται χρήματα και λένε «Α, έτσι είναι, ας το αφήσουμε». Και πολλά μας δίνουν μετά από τόσα χρόνια υποχρηματοδότησης. Πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση? Οπότε ξανατονίζω, μακάρι όλοι να είχαμε τη διάθεση στην καταγραφή των προβλημάτων και της έβρεσης των λύσεων. Γιατί άμα δεν απαιτήσουμε, δεν θα πάρουμε. Και όσον αφορά αν στο παρελθόν υπήρχαν κιόσκια, αν στο παρελθόν υπήρχαν ασανσέρ, θέλουμε μια κοινωνία που να προοδεύει, όχι να πάει πίσω ή να μένει στάσιμη. Αν να πάμε και πριν 100 χρόνια που δεν υπήρχαν καν σχολεία. Δεν είναι αυτή η λογική. Ευχαριστώ. Κύριε Σίμα. Καταρχάς, δεν είπα εγώ ακριβώς αυτό που μεταφέρατε. Εγώ δεν είπα ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Ανέφερα κιόλας ότι συγκεκριμένα όπως οι σκηπές, ότι ναι υπάρχουν προβλήματα, όπως είπα για τις αυλές. Πρώτον. Δεύτερον, μην είσαι τόσο σίγουρος ότι μόνο η κυρία Κωστή πάει στη σχολεία και βλέπει τα προβλήματα. Έτσι. Μην είσαι τόσο σίγουρος γι' αυτό. Και τρίτον, αυτό που είπατε το ΣΕΡ ή δεν έγινε κατανοητό να το κάνω πιο λεπτομερές ή εγώ δεν μιλάω καλά ελληνικά μάλλον. Είπαμε ότι πλέον για να κάνεις έναν ασανσέρ δεν χρειάζεται να κάνεις τρύπες στις σκηπές και στους ορόφους και οτιδήποτε. Μπαίνουν και ασανσέρ στις σκάλες. Δεν είπε κανένας ότι δεν θα μπει ασανσέρ, όμοι γίνεται να μην χρειαστεί. Πρόπερση το ασανσέρ του Σικουρί ήταν χαλασμένο και ένα παιδάκι χτύπησε το πόδι του και μέσα σε 2 εβδομάδες
πληρώσαμε 1.500 ευρώ για το ανταλλακτικό για να μπορεί το παιδάκι να μετακινείται. Στις γιορτές του Πάσχα. Συγγνώμη Βασίλη, ξέρεις τι δυσκολία έχει σχολείο με ασανσέρ? Για μην τα λες εμένα. Έχω κάνει διδύτηση σε σχολείο μέσα. Και για να τελειώνω με την παρέμβαση, ένα σχολείο είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Κάθε μέρα θέλει να τρώει και να πίνει. Κύριε Κοντογιάννη, μην κάνετε διάλογο, κύριε Κοντογιάννη. Κύριε Κοντογιάννη. Κύριε Κοντογιάννη. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Κύριε Κοντογιάννη, σας παρακαλώ. Το οποίο ένα θέμα έχει θέσει ο κύριος Αναγνωστόπουλος και θα πάρει την απάντηση του κύριου Δήμαρχου. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Ναι. Κύριε Αναγνωστόπουλε, για το ερώτημά σας θέλουμε να γνωρίζουμε πόσες αυθαίρετες κατασκευές έχουν γίνει γενικά στη Δημοτική Ενότητα, μάλλον εννοεί στο κάτω Λίβου, έτσι. Και ειδικότερα στην παραλία Εγάνης, πόσες δηλώθηκαν, πόσες υδροδοτήθηκαν και πόσες παρανόμως ηλεκτροδοτήθηκαν, ποια είναι τα μέτρα που έχετε λάβει για την αυθαίρετη δόμηση, πόσα πρόστιμα επιβάλλονται, πόσα έχουν πληρωθεί και πώς σκέφτεστε να αντιμετωπίσετε την ασύστολα άναρχη κακόγουστη δόμηση. Αν δεν ήσασταν από εκεί, πραγματικά δεν δραστηριοποιήσασταν εκεί πέρα, θα έλεγα ότι πράγματι οι απορίες. Αυτές τις απαντήσεις έπρεπε να μας τις δώσετε εσείς, αλλά θα σας τις δώσω κι εγώ. Λοιπόν, έχουν γίνει αυτοψίες σε αυθαίρετα γύρω στις 2.145 από το 1984 μέχρι σήμερα. 2.145. Από αυτά τα 2.045 αφορούν την παραλία Εγάνης. Τα υπόλοιπα 100 είναι στον άλλο Δήμο. Από τα παραπάνω καταγεγραμμένα αυθαίρετα έχουν τακτοποιηθεί, δηλαδή από τα 2.145 τα 2.034 τακτοποιήθηκαν με το νόμο του 2011. Σε 40 συνεχίζουμε να στέλνουμε πρόστιμα και σε 71 δεν μπορούμε να στείλουμε γιατί δεν έχουμε φορολογικά στοιχεία, είτε είναι πεθαμένοι, είτε είναι άκυρα φημή, είτε είναι πολύ κληρονόμοι, υπάρχουν προβλήματα. Τα ποσά που έχουμε βεβαιώσει για το 2024 θα σας πω, μάλλον θα βεβαιωθούν γιατί βεβαιώνονται κάθε τέλος του έτους, είναι 160.000 ευρώ. Αυτά όλα ιδιωτικά κατάλογο πάνε στην εφορία. Η εφορία εισπράττει και μας δίνει τα χρήματα. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τώρα πόσα χρήματα από αυτά εισπράχθηκαν και πόσα χρωστάν ξεχωριστά. Μπορεί να έχουμε μια σούμα εισπράξεων, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς το ποσό, αν είναι από ποιο έτος, αν είναι το 23, αν είναι το 24, μάλλον το 24 δεν υπάρχει, το 22. Πάση περιπτώσει είναι το ποσό όμως που θα βεβαιωθεί μέσα στο 24 είναι 160.000 ευρώ. Τώρα ως προς την υδροδότηση, τα σπίτια αυτά που ταυτοποιήθηκαν έχουν υδροδοτηθεί. Από το 2020 με απόφαση δική μου έχω δώσει εντολή να υδροδοτούνται μόνο αυτά που έχουν σπίτι μέσα ή τακτοποιημένο ή με άδεια ή τροχόσπιτο. Οικόπεδο ή αγροτεμάχιο χωρίς να έχει κτίσμα μέσα από το 2020 μέχρι σήμερα δεν έχει υδροδοτηθεί ούτε ένα. Για τις ηλεκτροδοτήσεις που λέτε τώρα, τις παράνομες ηλεκτροδοτήσεις, δεν νομίζω ότι ο ΔΔΕ βάζει ρεύμα χωρίς να ζητάει κάποια παραστατικά για να μπορέσει να δώσει ρεύμα. Δεν νομίζω ότι γίνεται παράνομη ηλεκτροδότηση με αυτόν τον τρόπο. Τώρα αν εννοείται ότι μπορεί να γίνεται ρευματοκλοπή από κάποιους από τη ΔΕΗ απευθείας, αυτό δεν το ξέρω και δεν είμαστε υπεύθυνοι εμείς να το ελέγξουμε. Αλλά για να δώσει ρεύμα η ΔΕΗ δίνει με συγκεκριμένα απαιτούμενα δικαιολογητικά. Δεν δίνει αλλιώς ρεύμα. Τώρα αν εσείς γνωρίζετε κάποιον που είναι παράνομα ή του παραχωρεί κάποιος από διπλανό σπίτι, έτσι γινόταν παλιά, που δεν μπορούσε να πάρει, έπαιρνε με μπαλαντέζα από το άλλο σπίτι
και έστω να λειτουργεί ένα ψυγείο το καλοκαίρι. Αυτά μπορεί να γίνονται, αλλά παράνομα εμείς δεν μπορούμε να γνωρίζουμε, γιατί δεν είναι θέμα δικό μας. Πώς σκεφτόμαστε να αντιμετωπίσουμε όλη αυτή την κατάσταση που πραγματικά έτσι όπως την αναφέρεται, έτσι ακριβώς είναι. Αλλά είναι χρόνιο το πρόβλημα, δεν είναι τωρινό, ξεκίνησε παλιά, άναρχα, περισσότερο στην περιοχή των Μεσαγκάλων, όχι τόσο στο Καστρί Λουτρό που είναι τα πράγματα πιο ωραία, ας πούμε, σαν χωρισμένα οικόπεδα κλπ. Ενώ στα Μεσάγκαλα είναι λίγο αυτό που λέτε μια άναρχη δόμηση. Αυτά όλα θεωρώ ότι και πρέπει να τακτοποιηθούν με το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο που ξεκίνησε. Μας επισκέφθηκαν ήδη οι μελετητές, κάναμε μια πρώτη συνάντηση στον Πυργετό. Τους ζήτησα να έρθουν να μας ενημερώσουν και στο Δημοτικό Συμβούλιο για αυτά τα θέματα τα τεχνικά και τι προτάσεις έχουμε να τους κάνουμε και εμείς. Και θεωρώ ότι μέσα από αυτή τη μελέτη ότι τα πράγματα θα διορθωθούν. Αν δεν διορθωθούν και με αυτόν τον τρόπο, δεν ξέρω να υπάρχει κανένας άλλος τρόπος. Ειλικρινά. Έτσι. Όχι ότι θα διορθωθεί η εικόνα έτσι όπως είναι τώρα. Απλά από εδώ και πέρα πρέπει να μπουν κάποιοι κανόνες με το πολεοδομικό σχέδιο. Που δεν υπάρχουν μέχρι τώρα. Γιατί ο καθένας έκτιζε όπου αγόραζε ένα αγροτεμάχιο, πήγαινε και έκτιζε όπως ήθελε, όπως το ήθελε, με κανένα σχέδιο ούτε άδεια. Αυτά έχω να απαντήσω στον κύριο Αναγνωστόπουλο, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Κύριε Αναγνωστόπουλο, μισό λεπτάκι. Να συμπληρώσω ότι έχει έρθει ο κύριος Κακαγιάννης, η κυρία Σαραντοπούλου και ο κύριος Λόντος. Κύριε, έχεις το λόγο. Ωραία. Καταρχάς, κύριε Δήμαρχε, όλη η συζήτηση που έχει ξεκινήσει για το συγκεκριμένο θέμα έχει ξεκινήσει από την Οικονομική Επιτροπή με τις διαγραφές των ποσών στην προηγούμενη Δημοτική Επιτροπή που είχαμε. Ήμουνα εγώ παρόν, ο κ. Μητσογιάννης, ο κ. Μπετζόγιας, ο κ. Ζαρδούκας. Έρχονται κατά καιρούς κάποια νούμερα από την παραλία, διαγραφές χρεών 770 ευρώ, 800 ευρώ, και κάνω την εύλογη ερώτηση: για ποιο λόγο διαγράφεται αυτό το ποσό? Γιατί ένας κάτοικος εκεί έκανε την τακτοποίηση του αυθαιρέτου και δεν το δήλωσε στο Δήμο. Κακός. Εφόσον κάνεις τακτοποίηση, υποχρεωμένος να πας στην πολεοδομία, να πας στο φάκελό σου και να διακοπεί. Ρώτησα: αυτό το ποσό το οποίο εμείς διαγράφουμε, μεταβιβάζεται κάπου, πάει σε κάποιο αφημιάλο? Θα το δούμε στην πορεία. Αυτή ήταν η απάντηση. Ήμασταν εδώ, δεν είμαστε ξεχωριστά. Τώρα, το νούμερο αυτό που τα 2.045, τα 2.145 και αυτά, εγώ θα τα αφήσω στην άκρη. Θα απευθυνθώ όμως τώρα, μια και είναι παρόν και ο κ. Νικολά εδώ και η ιδιότητά του ως αστυνομικός, θα σας πω στη διαδικασία, αν έχουμε λίγο χρόνο. Αυτεπάγγελτα η αστυνομία, το γινόταν μια αυθαίρετη δόμηση, πήγαινε και βεβαίωνε μια παράβαση. Αυτό πήγαινε στο πολεοδομικό γραφείο του Τυρνάβου, η παράβαση. Το πολεοδομικό γραφείο του Τυρνάβου ερχόταν και έκανε έκθεση αυτοψίας. Αμέσως, σε ένα μήνα. Έλεγε ότι το συγκεκριμένο κτίριο 170 τετραγωνικά, λοιπόν, ανοίξει τον κύριο Αναγνωστόπουλο, τον επιβάλλεται πρόστιμο διατήρηση αυθαιρέτου, ένα 0,25 τετραγωνικό, επί 120 τετραγωνικά, 300 τετραγωνικά, 300 ευρώ το χρόνο διατήρηση αυθαιρέτου. 2.145 αυθαίρετα πολύτιμα έχουμε στην περιοχή. Άμα έχουμε 3.450 παροχές σύντρευσης, εγώ σας λέω ότι έχουμε 3.000 αυθαίρετα. Τα υπόλοιπα είναι τα συλλεκτικά και είναι και κάποια τα οποία ήταν με άδειες, με κάτι ειδικούς νόμους Παπαντρέου, κάτι ειδικές ανάγκες, κάτι, όλο το ερτύπχει. Τέλος πάντων. Λέω, δεν μπορούμε στα καινούργια αυθαίρετα, αυτά που έχουν γίνει από το 14-15 μετά την τακτοποίηση του Παπακοσταντίνου το 11, έστω να τα καταγράψουμε, να βάλουμε έναν υπάλληλο και να καταγράψουμε αυτές τις αυθαίρετες νομίσεις και να παίρνουμε να παίρνουμε την διατήρηση του αυθαιρέτου. Λέει ο κ. Μητσογιάννης, για πόσα περίπου έτσι χρήματα υπολογίζεις? Λέω, αν υποθέσουμε ότι έχουμε 3-4 χιλιάδες αυθαίρετα, εγώ βάζω 2. Από 300 ευρώ το χρόνο, 2, 3, 600.000 ευρώ. Από τη διατήρηση. Έτσι. Έτσι ξεκίνησε η κουβέντα. Ο κύριος Ζαρδούκας με είχε απαντήσει, Μιχάλη, να μην αφήσουν τους ανθρώπους να δουλέψουν. Είπε, κάτσε να μην αφήσει τους ανθρώπους να δουλέψουν. Είπα εγώ κάτι τέτοιο. Εγώ είπα τη διαδικασία. Εγώ θέλω να ξέρω
γιατί αυτό το πράγμα έχει πάρει τέτοια έξαρση. Στη συγκεκριμένη περιοχή, έτσι λέω, για Καστρίνο τρώγε με σάγκαρα. Δηλαδή λες και δεν υπάρχουμε εμείς. Λες και εμείς εκεί μας ψηφίσαν αυτοί οι άνθρωποι και αφού σας ψηφίσαμε, μην κάνετε και τίποτα, μην λέτε και τίποτα. Περνάτε και αφήστε να κλείνουν δρόμους, να κλείνουν πεζοδρόμια, να φράζει ο άλλος ό,τι θέλει, να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, να καταπατάει πλατείες, να καταπατούμε δρόμους. Και εμείς γιατί δηλαδή το 2011 λέω τον κύριο Μητσογιάννη πήγα κατέθεσα ένα φάκελο, τον πλήρωσα 38.000 ευρώ, έκανε την τακτοποίηση αυτήν, τον πλήρωσα 38.000 ευρώ, τον πήγα στην πολεοδομία, ορίστε, να ο φάκελός μου. Το τι έκανα εγώ στην πορεία δεν αφοράει κάποιον, είναι δικό μου θέμα. Εγώ όμως έκανα την τακτοποίηση. Οι άλλοι γύρω-γύρω όλοι εκεί το κάνανε αυτό. Ή θα πάω στο φίλο μου εδώ τον κύριο Νικολάου και θα του πω ένα παράδειγμα, τακτοποιώ μία αποθήκη 12 τετραγωνικά που την έχουν πάρει από τον Λερόι Μερλίν. Πάει ο κύριος Ζαρδούκας ως αντιπρόεδρος, βάζει το νερό, γιατί έτσι πρέπει. Πάει και η ΔΔΕ, κάνει μια έκθεση αυτοψίας και λέει ναι, ηλεκτροδοτήστε τα 12 τετραγωνικά αυτές της πλαστικής αποθήκης. Και μετά από μια εβδομάδα έρχεται κάποιος και πάει ένα προκάτω ωραίο έτοιμο. Εγώ για ποιο λόγο πληρώσω 30.000 ευρώ. Ή ήμουν πολύ έξυπνος ή δυστυχώς είμαι πάρα πολύ βλάκας. Και επειδή η προϊσταμένη θεώρησε σωστό να επικοινωνήσει, βέβαια, εσείς μια μέρα με έχετε αποκαλέσει καταπατητή. Τώρα που θα καταθέσω το πόθεν έσχες, θα σας φέρω το ε9 και τα παραχωρητήρια, τα δημόσια κτήματα, να δείτε ότι δεν είμαι καταπατητής της περιοχής. Έχω πληρώσει για αυτό το πράγμα, το οποίο μου το μεταβιβάσαν οι γονείς μου. Τι να κάνω, με το αποδεχτώ. Το αποδέχτηκα. Τα έχω πληρώσει όμως. Και η προϊσταμένη προχθές μου είπε ότι αυτό δεν αφορά εμάς, αφορά εσάς τους αυθαιρετούχους. Και εδώ την έφερα το φάκελο για το δείτε δεν είμαι αυθαιρετούχος. Έχω τακτοποιήσει αυτό πραγματικά. Παράνομα το έκανα. Εις γνώση μου βέβαια, έτσι, δεν πήγα εκεί πέρα γιατί δεν είχα τη δουλειά να κάνω, ήξερα, ήθελα να κάνω κάτι και πήγα και το έκανα. Το τακτοποίησα, το πλήρωσα, το έχω δει, το δει. Δεν είμαι πάλι εγώ ο αυθαιρετούχος ή είμαι αυτός ο οποίος θα αλλάξω αυτό το πράγμα. Λέω όμως ότι κάποια πράγματα πρέπει να έχουν μια σειρά. Δεν μπορεί να γίνονται έτσι. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν μπορεί δηλαδή να πάμε να κάνουμε επέκταση δικτύου ίδρυυσης σε ένα χώρο τον οποίο δεν μας ανήκει, Σαββατοκύριακο με υπάλληλο του Δήμου, σε άδεια. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Να περνάς να το βλέπεις και να σε κάνει να σε λέει και πράγματα που δεν πρέπει. Εγώ δεν πήγα να τον κάνω παρατήρηση. Εγώ πήγα εντελώς τυχαία να σταμάτησα και να πω κάτι και αυτός νόμιζε ότι εγώ σταμάτησα για αυτόν. Εντελώς τυχαία. Αυτά τα πράγματα είναι παράλογα, δεν είναι λογικά, δεν ταιριάζουν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να βάλουμε όλοι μαζί. Εγώ δεν είπα να βάλετε εσείς, είτε να με βάλει κάποιος κύριος από το Σικούριο που ποτέ δεν είχε θάλασσα, που δεν ήξερε τι ακριβώς θα πει αυθαίρετη δόμηση, να βάλει το χεράκι του. Το βάλουμε εμείς που γνωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί δηλαδή επειδή πληρώνουμε τον κύριο Σαΐτη να πάει να μαζεύει τα κλαρούδια μέσα από τους δρόμους να επιτρέπουμε συνέχεια αυτό το πράγμα. Τι γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα. Πρέπει να σταματήσει. Πώς θα σταματήσει δεν ξέρω. Εγώ έχω την άποψη πώς θα σταματήσει. Όταν θα μου ζητηθεί και όταν ήρθα στην Επιτροπή Τουρισμού, σας είπα την άποψή μου για τη συγκεκριμένη περιοχή τι χρειάζεται. Πολύ απλά πράγματα. Δεν είναι η περιοχή την οποία μπορεί να έχει τουρισμό για να προσελκύσει τουρίστες οικονομικά ευκατάστατους. Είναι μια μικρή περιοχή με λίγα πραγματάκια. Θα γίνει όμορφη. Αρκεί να θέλουμε κι εμείς. Άμα την έχουμε έρευνα έτσι, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Έγινε προχθές η πλημμύρα του Μπόρα, είπαμε αυτή. Μπόρα. Έχετε πάει στην περιοχή να δείτε τι γίνεται. Πήγατε να δείτε τι γίνεται. Και τι ζητάω εγώ, τι ζήτησα. Μπορούμε να την κηρύξουμε την περιοχή σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Μπορούμε να πάρουμε €1 για έναν ανθρωπάκο που έχει ένα σπιτάκι εκεί. Μπορούμε να το κάνουμε. Όφελος είναι. Εγώ δεν λέω όχι. Μπορούμε να το κάνουμε όμως. Πήραμε το 2017 680.000 ευρώ από την κήρυξη κατάσταση εκτάκτου ανάγκης για τον παραλιακό δρόμο και δεν έπεσε ένα λιθαράκι άσφαλτο στον παραλιακό δρόμο. Μεταγενέστερα δημιουργήθηκαν άλλα προβλήματα. Δεν υπήρχε παραλιακός, χίλια κακά έχει η περιοχή. Να βάλουμε μια σειρά. Μπορούμε να φύγουμε από εδώ από αυτή την τετραετία, την πενταετία και να πούμε ότι εμείς πήγαμε από εδώ μέχρι εδώ. Τώρα η επόμενη. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εμείς πάμε μόνο πίσω. Από το 2002 που πήγα εκεί μέχρι το 2023 που αποφάσισα να κλείσω την επιχείρηση, κάθε μέρα, και τώρα σήμερα το πρωί που πήγα εκεί, πάλι πίσω είναι η περιοχή. Λες και οι διαμαγές, υπάρχει ένα μαγικό ραβδάκι και χτυπάει αυτό το μέρος εκεί. Να πάει πίσω, δεν γίνεται. Δεν ξέρω γιατί. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κατοικούν εκεί. Είμαστε εμείς αδιάφοροι. Είμαι κι εγώ αδιάφορος. Δεν έχω δείξει για δείγματα. Αλλά δεν μπορεί τώρα δηλαδή εγώ να έχω 1000 καλά πράγματα
Θα πάω στο οικόπεδο και βλέπω να κόβει το δέντρο. Του λέω δεν του κόβει το δέντρο, δικό είναι. Γιατί δικό είναι. Χριστός και Παναγία. Χριστός και Παναγία, τρελαθώ. Ούτε τον αστυνόμο μπορώ να κάνω. Μπορώ όμως να σηκώσω το τηλέφωνο του κ. Νικολάου, να του πω, εσύ μπορώ να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Πρέπει να γίνει, δεν μπορεί έτσι. Δεν μπορεί να συνεχίσει αυτή η κατάσταση στην παραλία. Δηλαδή είναι τραγικό. Αυτό το διαμάντι, αυτό το πράγμα εκεί πέρα, έστω. Άμα το πας σε άλλη περιοχή, σε άλλο κράτος, θα σου πω πού ζεις. Δεν θέλω να έχουμε και καταρχάς, και να σας πω κάτι άλλο κύριε Δήμαρχε, δεν θέλω να έχουμε συνέχεια αντιπαράθεση εγώ ή εσείς ή με τις υπηρεσίες. Δεν είμαι του τύπου αυτό. Εγώ είμαι του τύπου να μπορώ να σας δώσω μια ιδέα να την κάνουμε καλά. Πάρτε εσείς τα εύσημα, δεν τρέχει τίποτα. Μπορούμε να έχουμε ένα λεωφορείο κάθε καλοκαίρι να φέρει όλους τους ανθρώπους που έχουν παραλία να κάνουν ένα μπανάκι δωρεάν. Μπορούμε να το κάνουμε. Ούτε αυτό δεν καταφέραμε. 10 χρόνια ο κύριος Κουλάτος, 8 χρόνια ο κύριος Βαλσαμόπουλος, 4 χρόνια εσείς δεν καταφέραμε να βάλουμε ένα λεωφορείο να μεταφέρει τους δημότες μας στην παραλία δωρεάν. Έχουμε καταφέρει χιλιάδες δέντρα. Τι να σας πω τώρα, απόκριες, γιορτές, Μαρίνου Αντίπα, παλαιδημοτικές. Ένα λεωφορείο δεν μπορούσαμε. Δεν μπορέσαμε. Ένα λεωφορείο έφερε ένα καρπούζος από τους γόνους, τους έβαλα τον καφέ 2 ευρώ να έρχονται οι άνθρωποι και να κάνουν ένα πανάκι. Δηλαδή πώς με την καρδιά μου έλεγα 2 ευρώ έστω να πληρώνω το σερβιτόρο. Εντάξει, ωραίοι άνθρωποι, δεν με πείραζαν εμένα, δεν με ενοχλούσαν. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο όμως. Μόνος μου. Μετά σηκωθήκα, γιατί έρθει το λεωφορείο αυτό. Χριστός και Παναγία. Άντε να εξηγώ τον καθένα τώρα για ποιο λόγο να γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτά, ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε. Ναι. Τώρα επεκτάθηκε σε πολλά θέματα εκτός από αυτά που ρώτησες. Τι να σας πω τώρα, ότι αυτά τα 2.145 δεν ήταν αυθαίρετα ή το δικό σας δεν ήταν αυθαίρετο, το νομιμοποιήσατε. Έτσι νομιμοποιήθηκαν όλα αυτά τα 2.045 αυθαίρετα. Αν αμφισβητείτε τα στοιχεία ή λέτε ότι είναι 3.000 ευρώ, 3.000 σπίτια, πρέπει κάπου να το στηρίζετε. Δεν είναι να λέμε, να αρχόμαστε να λέμε νούμερα διάφορα εδώ πέρα. Εντάξει. Και αυτό που λέτε διάφορες αυτές τις προτάσεις που κάνετε, σωστές είναι, ωραία, να τις υλοποιήσουμε. Για τον παραλιακό δρόμο που αναφερθήκατε, δεν υπάρχει παραλιακός δρόμος. Τι να τον κάνουμε, πώς να ξεπεράσουμε την κλιματική. Έχουμε πάει τόσες φορές στην αποκεντρωμένη για να μπορέσουμε αυτά τα 600 χιλιάρικα, γιατί ο αείμνηστος, ο Ζαφύρης έλεγε έχω το φάκελο, τη μελέτη έτοιμη στη Μασχάλη να πάω στα Υπουργεία, θυμάμαι τότε όταν ήμασταν αντιπολίτευση, και δεν υπήρχε τίποτα, δεν μπορούσε να κάνει ο άνθρωπος τίποτα, προσπαθούσε να ξεγελάσει τον κόσμο εκεί πέρα. Και ο κόσμος εκεί δεν ψηφίζει, το ξέρετε καλύτερα από μένα, έτσι. Δεν έχει καμία όμως σχέση αυτό. Οι άνθρωποι ήρθαν εκεί, επένδυσαν τα χρήματά τους και αυτά πρέπει να σεβαστούμε. Τα χρήματα που ήρθαν και έδωσαν στην περιοχή εκεί πέρα. Και δραστηριοποιούνται αυτοί που δραστηριοποιούνται και υπήρχαν όλα αυτά τα επαγγέλματα, οικοδόμοι, υλικά, όλοι αυτοί ζουν από εκείνη την περιοχή. Μην ξεχνάμε, έτσι. Δεν ήρθαν οι άνθρωποι, τους φέρανε εκεί για να κάνουν αυθαίρετα. Τους πουλούσαν ελπίδα ότι θα γίνουν κάποτε νόμιμα, ότι θα βγάλουν άδεια. Όλα αυτά ήταν στον αέρα. Εν πάση περιπτώσει αυτό διορθώθηκε με το νόμο του 11, αλλά τώρα, ενώ παλιά υπήρχε μόνο το πρόστιμο διατήρησης, τώρα υπάρχει το πρόστιμο ανέγερσης, το οποίο είναι πανάκριβο, και βέβαια συνεχίζει μετά κάθε χρόνο να πληρώνει το μισό του τέλους ανέγερσης. Είναι πολλά τα χρήματα, δεν είναι λίγα, δηλαδή δεν συμφέρει κάποιον να πάει να κάνει ένα αυθαίρετο τώρα. Θα το πληρώσει για χρυσό. Σας λέω, αν γίνονται αυθαίρετα και υπάρχουν καταγγελίες, είναι αυτό που σας λέω, μπαίνει και το πρόστιμο ανέγερσης, γιατί η υπηρεσία, ο καθένας από την υπηρεσία δεν μπορεί να είναι εκεί συνέχεια, έτσι, για να βλέπει αν υπάρχουν αυθαίρετα. Όπου υπάρχουν οχλήσεις όμως για να πάμε να ελέγξουμε, πάνε και ελέγχουν. Μπορείτε να μάθετε πόσους ελέγχους έχουν κάνει. Πάτε να το δείτε. Σας λέω, έχουν γίνει πολλοί έλεγχοι. Και αυτά τα 160.000 ευρώ πρόστιμο που είναι,
δεν είναι από αυτά τα καινούρια που γίνανε. Γιατί τα παλιά, όλοι τα έχουν τακτοποιήσει. Δεν θα άφηνε κανένα τώρα να πληρώνει πρόστιμο διατήρηση ενώ μπορούσε με το 2011. Και μπορεί και οι μηχανικοί που δραστηριοποιούνται εκεί να κάνουν κάποιες έτσι, θα πω όχι και τόσο πολύ νόμιμες τακτοποιήσεις. Έτσι. Αυτό εντάξει. Αλλά να είμαστε λίγο έτσι ανεκτικοί με αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι σας λέω ήρθαν εκεί πέρα, τους πουλήσατε οικόπεδα, τους πουλήσατε χωράφια, ήρθαν, τα πληρώσαν, φτιάξαν με το ειστέρημά τους και δεν είναι όπως είπατε κι εσείς η ελίτ. Έτσι. Είναι άνθρωποι του μεροκάματου, άνθρωποι του μόχθου που είπαν να φτιάξουν ένα σπιτάκι να πάνε να μείνουν εκεί. Έτσι. Γδάρουμε το κεφάλι. Να συμπληρώσω ότι έχει έρθει ο κ. Μητσογιάννης και ο κ. Βλάχος. Κύριε Νικολάου, επί του θέματος, έχει το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ επίσης θέλω να συμπληρώσω το εξής. Αυθαίρετες παραβάσεις υπάρχουν παντού. Και στα χωριά μας και στις πόλεις. Αυτό δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε. Αλλά, ορίστε. Θεωρώ και με τους ημιπέθριους τους οποίους κλειστήκαν, κύριε Δημηρά, εσείς τα γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Τώρα εντάξει, σας λέω τώρα και δεν χρειάζεται να πούμε ούτε να αναφέρουμε ονόματα. Λοιπόν, αλλά θέλω να πω επίσης ότι με τον τελευταίο νόμο του Θεοδωρικάκου, αν δεν κάνω λάθος, Δήμαρχε, που ζήτησε να δηλώσουν όλοι τα τετραγωνικά τα οποία επιπλέον που δεν είχαν δηλωθεί, γιατί δεν θα μπορούν πλέον να γίνονται μεταβιβάσεις, θέλω να πω ότι και εκεί οι παραβάσεις είναι πάρα πολύ λίγες, Μιχάλη. Δηλαδή, όλοι έχουν δηλώσει τα τετραγωνικά τους. Μπορεί πραγματικά όντως ένα μικρό ποσοστό να μην τα έχει δηλώσει. Και γι' αυτόν τον λόγο τα έχει δηλώσει, γιατί δεν μπορεί πλέον να κάνει τη μεταβίβασή του. Το ακινήτου. Δηλαδή, αν δεν έχει τα πραγματικά τετραγωνικά δηλωμένα. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι με το τελευταίο νόμο που δηλώσαν στη ΔΕΗ, ήρθανε, τα αλλάξανε κτλ. Έγινε μια διόρθωση σημαντική ως προς αυτό. Και επίσης τώρα που είπες το τελευταίο, εμείς έχουμε έρθει σε συνεργασία με το Δήμο Λαρισαίων και όλα τα καπί του Δήμου Λαρισαίων έρχονται στο Δήμο μας. Αλλά η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν θέλει να τα φιλοξενήσει. Γιατί ζητάνε χαμηλό τίμημα και ο μόνος που έτσι βοήθησε ήταν ο Ζάχος. Κανένας άλλος. Πήγανε σε 3-4 μαγαζιά, δεν τους δέχτηκε κανείς. Έτσι για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Λοιπόν, περνάμε επί του θέματος. Κύριε Δήμαρχε, θα μπορούσαμε, γιατί είμαι δημοτικός σύμβουλος κάτω Λίμπου και αναφερόμαστε στο χωριό μου ουσιαστικά, θα μπορούσαμε αυτούς τους αριθμούς να τους βρούμε κάπου. Δηλαδή, εγώ το θέλω για προσωπική χρήση, ρε παιδί μου, να κοιτάξω και να ελέγξω κάποια πράγματα στην περιοχή μου. Υπάρχει κάποια τεχνική υπηρεσία που μπορώ να απευθυνθώ για να τα βρω. Τα νούμερα αυτά που είπατε με το... Και ονόματα, θα ήθελα και τα ονόματα. Μα αφού φαίνεται πια διαγράφονται. Αυτό πάνε από την Οικονομική Επιτροπή. Ναι. Διαγραφές δεν ξέρω τι έγινε για διαγραφές. Ήτανε κύριε Μητσογιάννη, μιλάγαν για κάποιες διαγραφές που γίνανε από τη Δημοτική Επιτροπή και θέσαν έναν προβληματισμό γιατί διαγράφονται και σε ποιον θα βεβαιωθούν αυτά τα ποσά. Κοίταξε, εμείς μεταξύ μας στη Δημοτική Επιτροπή το εξηγήσαμε, είπαμε τη διαδικασία. Ο Γιώργος όμως, επειδή δεν είναι στη Δημοτική Επιτροπή, ρωτάει, μπορώ να έχω τα στοιχεία αυτά. Κάθε περίπτωση είπαμε ότι είναι ξεχωριστή. Έτσι. Ναι. Αν θέλει κάποια συγκεκριμένα ονόματα, εννοείς συγκεκριμένα. Έτσι. Ωραία. Βεβαίως, θα κάνεις μια αίτηση. Βεβαίως. Ναι. Με την αίτηση τα παίρνεις κανονικά. Όπως έχουμε πει. Την αίτηση. Λοιπόν, συνεχίζουμε γιατί έχουμε ξεφύγει λίγο. Πάμε στο τρίτο θέμα, για το οποίο το θέτει ο κ. Κοντογιάννης για τη Δημοτική Πινακοθήκη Γόνων. Κύριε Δήμαρχε. Για την πινακοθήκη
Είμαστε στη διαδικασία, νομίζω το έχω ξαναναφέρει με την κυρία Χριστιανή, για να μας παραχωρήσει επίσημα... Μια διευκρίνηση να κάνω, κύριε Δήμαρχε. Το ιδιοκτησιακό το έχουμε συζητήσει πολλές φορές εδώ μέσα. Σαν κτίριο μιλάτε εσείς? Όχι. Και για το ιδιοκτησιακό των πινάκων. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με ενδιαφέρει σαν κτίριο ότι δεν είναι λειτουργικό αυτή τη στιγμή, δεν είναι επισκέψιμο. Κοιτάξτε, για να γίνει επισκέψιμο, το είχα πει και την άλλη φορά ότι χρειάζονται υπάλληλοι. Δεν έχουμε την άνεση και τη δυνατότητα να διαθέσουμε υπάλληλο να είναι εκεί από το πρωί μέχρι το μεσημέρι για να... Όχι, τα έχουμε φτιάξει αυτά. Τώρα. Την τελευταία τη βδομάδα αυτή έχει γίνει, ναι, μας το είχε πει η κυρία Παπακανάκη εδώ και πήγαμε και το φτιάξαμε μαζί με το γυμνάσιο των γόνων, ναι, γίναν μαζί. Μπράβο, γίναν μαζί αυτά. Τελείωσε. Τώρα ως προς τους πίνακες, την αξία των πινάκων κλπ. Που είναι, αυτό έχω παρακαλέσει τη Διευθύντρια του Λαογραφικού Μουσείου Λάρισσας, η οποία έχει γνώσεις να έρθει. Δεν έχει έρθει, την ξαναενόχλησα προχθές, μου είπε ότι μπορεί να έρθει ή το Σάββατο την Κυριακή. Όποια μέρα και να έρθει θα πάμε, θα το δούμε και θα τελειώσουμε. Έχω πάρει και την δικηγόρο, την έχουμε βάλει του Δήμου, την έχουμε στείλει αυτό που έστειλε η κυρία Χριστιανή για ένα καταστατικό για να υπογράψουμε. Το έχει ελέγξει, περιμένουμε αυτή την αυτοψία και θα τελειώσει αυτό το θέμα. Βέβαια εκ παραδρομής, εγώ είχα θέμα την επισκεψιμότητα πολιτιστικών χώρων στους γόνους και αλλά με τη Βούλα κάναμε μια λάθος εκεί εκτίμηση. Αν θέλετε να το δείτε εκεί που σας δείχνει, με ενδιαφέραν όλοι οι πολιτιστικοί χώροι. Έχουμε κάνει κάτι προς αυτό, μπορείτε να απαντήσετε? Το Λαογραφικό Μουσείο έχουμε την τύχη και την ευτυχία, έτσι κυρία, να είναι πρόεδρος ο κύριος Καραβιδέας, ο οποίος ο άνθρωπος είναι κάθε μέρα εκεί. Εμείς για το Λαογραφικό Μουσείο να το χρηματοδοτήσουμε ως μουσείο δεν μπορούμε. Μπορεί όμως ο κύριος Καραβιδέας ως μορφωτικός σύλλογος να κάνει μια αίτηση και να ζητήσει μια χρηματοδότηση για κάποιο σκοπό, ας πούμε, τον οποίο μπορούμε να το χρηματοδοτήσουμε. Είναι στα πλαίσια αυτά που δίνουμε σε όλους τους συλλόγους, έτσι. Θα το δούμε. Ας έρθει να κάνει μια αίτηση, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε πώς να το χρηματοδοτήσουμε. Τώρα οι αρχαιολογικοί χώροι... Ναι, για την επιστροφή των αρχαίων στους γόνους δεν υπάρχει περίπτωση τέτοια. Δεν υπάρχει. Όχι. Όμως καλό είναι να ζητήσουμε μια συνάντηση με την εφορία αρχαιοθήτων. Τι τζαφόλια, ποιο είναι, δεν ξέρω τώρα. Η σδρόλια είναι. Δηλαδή ψάχνουν κάτι νεολιθικούς οικισμούς και κάτι παλαιολιθικούς οικισμούς και κάτι αρχαιότητες του νομού Λάρισσας, οι οποίες για μένα, επειδή τα έχω ψάξει πάρα πολύ το θέμα, σαν τον αρχαιολογικό χώρο, το θησαυρό των γόνων, με τόσες ακροπόλεις εκεί και τέτοια. Αλλά τώρα δεν ξέρω γιατί δεν το αγγίζουν αυτό το θέμα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Είναι, λες και δεν υπάρχουν οι γόνοι, ας πούμε. Κάτι μου λένε τώρα για κρανόνα, για μόψιο, για όψιο, σόψιο. Δηλαδή εδώ μιλάμε για ολόκληρο θησαυρό, ας πούμε. Γι' αυτό λέω, αν κάναμε μια συνάντηση, να το θέσουμε το θέμα. Θα ασχοληθεί κάποιος από την διεύθυνση αρχαιοτήτων ή μόνο μας πήραν τα αρχαία και άντε γεια. Εντάξει, αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι. Εντάξει, αυτό να κανονίσουμε μια συνάντηση με την κυρία Σδρόλια και με τον άντρα της που τυχαίνει να είναι από εδώ του φεξής από τους γόνους, από τον Ευαγγελισμό. Ο μου αρχαιολόγος, συνταξιούχος βέβαια έσκαψε όλη την αρχαία Πύδνα. Ενδείκνει, πώς το λένε. Ωραία. Μπορούμε να τον ενεργοποιήσουμε και αυτόν. Εντάξει. Συγγραφέας αρχαιολογικός. Να συμπληρώσω ότι έχει έρθει ο κύριος Γκανάτζης και ο κύριος Κρικόνης. Περνάμε στο τελευταίο θέμα, το οποίο το έχει θέσει ο κύριος Μπάτζος, είναι για τα φρεάτια στην Εγάνη. Κύριε Δήμαρχε. Ναι, πράγματι αυτό που αναφέρει ο κύριος Μπάτζος υπάρχει πρόβλημα. Όχι, τα έχουμε δει, Γιώργο. Τα έχουμε δει. Υπάρχει πρόβλημα, πραγματικά. Έχουμε επικοινωνήσει με έναν εργολάβο για να μπορέσει να έρθει να τα δει, γιατί συνέχεια τα φτιάχναμε αυτά
με τον Γούλα εκεί πέρα, αλλά πάντα σπάζουν. Θέλει ξανά από την αρχή, με μία, θεωρώ, πιο ανύψωση αυτών και πιο ισχυρή βάση για να μην σπάζουν από το πέρασμα των αυτοκινήτων ή ακόμα και των φορτηγών. Ναι, το έχουμε δρομολογήσει. Το συγκεκριμένο, κύριε Δήμαρχε, είναι από εκεί που περνάει το λεωφορείο το σχολικό. Δηλαδή πλέον, παιδί περνάω καθημερινά τουλάχιστον 2 φορές. Μέσα στο τελευταίο μήνα έπεσε 5 πόντους. Εγώ φοβάμαι ότι θα γίνει ατύχημα. Με μεγάλο όχημα, σκουπιδιάρα ή το σχολικό λεωφορείο. Δηλαδή είναι κάτι που πρέπει να γίνει άμεσα. Τουλάχιστον το ένα. Ναι, επειδή το γνωρίζουν, θεωρώ ότι πάνε σιγά σε αυτό το σημείο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, σας είπα ότι έχουμε επικοινωνήσει με 2-3 για να πάρουμε προσφορές να δούμε πόσο κάνουν και πιστεύω ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα θα γίνουν. Εντάξει, ευχαριστώ. Λοιπόν, έχει έρθει και ο κύριος Κολάτος. Λοιπόν, τελειώσαμε. Μπορούμε να κάνουμε ένα 5 λεπτό διάλειμμα και μετά να ξεκινήσουμε να πάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Υπάρχουν γλυκά από τον κύριο Αναγνωστόπουλο. Μπορείτε να κεραστείτε.